Ας μιλήσουμε για κάτι που συμβαίνει πίσω από κλειστές πόρτες. Για εκείνη την κατάσταση όπου εξωτερικά όλα φαίνονται τέλεια, αλλά εσωτερικά υπάρχει μια σιωπηλή κατάρρευση. Μήπως αυτή η εικόνα θυμίζει κάτι? Για πάρα πολλούς ανθρώπους δεν είναι απλά μια κακή μέρα ή πολλή δουλειά. Είναι ένα μοτίβο που επαναλαμβάνεται. Είναι κάτι πολύ πιο βαθύ. Και ναι, έχει όνομα. Να το λοιπόν. High Functioning Burnout. Και ξέρετε κάτι? Είναι ίσως η πιο ύπουλη μορφή επαγγελματικής εξουθένωσης που υπάρχει. Γιατί? Γιατί η επιτυχία, η εικόνα του ανθρώπου που τα καταφέρνει πάντα, γίνεται η τέλεια κάλυψη για το πρόβλημα που σιγοβράζει από μέσα. Και προσέξτε τώρα αυτόν τον αριθμό. 2,5 φορές. Ναι. Τόσο πιο πιθανό είναι οι άνθρωποι με υψηλές επιδόσεις να βιώσουν burnout. Είναι τρομερά ηρωνικό, έτσι δεν είναι? Το ίδιο το στοιχείο που τους κάνει επιτυχημένους είναι αυτό που κρύβει το πρόβλημα από όλους. Ακόμα και από τον ίδιο τους τον εαυτό. Ας το αφήσουμε λίγο να κάτσει αυτό. Μπορεί κάποιος να είναι στην κορυφή, να παίρνει προαγωγές, να πιάνει όλους τους στόχους και την ίδια ακριβώς στιγμή να καίγεται εσωτερικά. Είναι το απόλυτο παράδοξο. Επιτυχία από έξω, κατάρρευση από μέσα. Αυτά τα δύο δεν αλληλοαποκλείονται. Ωραία. Πώς εκδηλώνεται όλο αυτό στην πράξη? Ας το δούμε λίγο πιο αναλυτικά. Πρώτο σημάδι λοιπόν, η μάσκα της τελειότητας. Εδώ είναι που όλα αρχίζουν και μοιάζουν κάπως ρομποτικά. Οι κινήσεις γίνονται μηχανικά, οι στόχοι επιτυγχάνονται, αλλά η χαρά, πού πήγε η χαρά? Έχει εξαφανιστεί. Το όχι μοιάζει με απαγορευμένη λέξη, γιατί η αυτοεκτίμηση έχει μπλεχτεί με την παραγωγικότητα. Και η ξεκούραση μοιάζει με αποτυχία. Σκεφτείτε το λίγο αυτό. Το project είναι τεράστια επιτυχία. Όλοι δίνουν συγχαρητήρια. Και μέσα σου, τίποτα. Ούτε περηφάνεια, ούτε χαρά, απλά ανακούφιση. Ανακούφιση που τελείωσε, που κατάφερες να βγάλεις πέρα άλλη μια μάχη. Αυτό ακριβώς είναι το συναισθηματικό κενό για το οποίο μιλάμε. Και τι γίνεται μετά? Ο εγκέφαλος, που είναι μια απίστευτη μηχανή επιβίωσης, αρχίζει να προστατεύεται. Και πώς το κάνει? Δημιουργώντας απόσταση. Και αυτό μας φέρνει στο δεύτερο σημάδι, τη συναισθηματική αποστασιοποίηση. Εδώ είναι που αρχίζει να τρυπώνει ο κινησμός. Ξαφνικά, η δουλειά που κάποτε είχε νόημα, τώρα φαίνεται ανούσια. Οι συνάδελφοι δεν είναι πια συνεργάτες, είναι απλά εμπόδια. Και οι κοινωνικές επαφές, εξαντλητικές, όχι από επιλογή, αλλά από καθαρή έλλειψη ενέργειας. Είναι ένας μηχανισμός άμυνας που όμως οδηγεί στην αποσύνδεση. Το έχουμε ζήσει σχεδόν όλοι αυτό, έτσι δεν είναι? Σε ρωτάει κάποιος τι κάνεις και η λέξη τρέχω βγαίνει αυτόματα σχεδόν στον αυτόματο πιλότο, χωρίς καν να θυμάσαι πότε ήταν η τελευταία φορά που έγινε μια πραγματική συζήτηση που δεν ήταν απλά μια λίστα με υποχρεώσεις. Αυτό είναι η αποστασιοποίηση στην πράξη. Και φτάνουμε στο τρίτο και τελευταίο κομμάτι του πάζελ, αυτό που ίσως χτυπάει πιο κοντά στο σπίτι. Γιατί όταν ξοδεύετε το 110% της ενέργειας στη δουλειά, τι μένει για την υπόλοιπη ζωή? Τα μαθηματικά είναι απλά. Τίποτα. Αυτός είναι ο λόγος που υπάρχει ο όρος εκδικητική αναβλητικότητα ύπνου. Αυτό που μένουμε ξύπνοι μέχρι αργά σκρολάροντας το κινητό, απλά και μόνο για να κλέψουμε λίγες στιγμές για εμάς. Είναι ο λόγος που στο σπίτι μπορεί να υπάρχει εκνευρισμός με το παραμικρό. Και ο λόγος που τα Σαββατοκύριακα δεν είναι πια για διασκέδαση, είναι απλά για ανάκαμψη. Και αυτή η εικόνα εδώ είναι ίσως η τελική σκηνή της ημέρας για πάρα πολλούς. Η επιστροφή στο σπίτι χωρίς καν την ενέργεια για αλλαγή ρούχων. Απλά μια πτώση στον καναπέ, κοιτάζοντας το κενό. Δεν είναι χαλάρωση αυτό. Είναι πλήρης κατάρρευση του συστήματος. Η μάσκα έχει πέσει και από κάτω δεν έχει μείνει τίποτα. Ωραία. Ήτανε λίγο βάρη όλο αυτό, το ξέρω. Αλλά εδώ έρχονται τα καλά νέα. Δεν χρειάζεται να είναι έτσι τα πράγματα. Το να αναγνωρίσει κανείς το πρόβλημα είναι το τεράστιο πρώτο βήμα. Τώρα λοιπόν ας μιλήσουμε για λύσεις. Πραγματικά, πρακτικά πράγματα που μπορούμε να αρχίσουμε να κάνουμε κυριολεκτικά από αύριο. Πρώτον, ο κανόνας του 85%. Ας ξεχάσουμε το 110%. Ας στοχεύσουμε στο πολύ καλό αντί για το τέλειο. Η ενέργεια που εξοικονομείται είναι απίστευτη. Δεύτερον, μικροόρια. Αντί για το κάνω τώρα, ας δοκιμάσουμε το θα το δω σε μια ώρα. Τρίτον, ενεργητική ξεκούραση, δηλαδή μακριά από οθόνες. Μια βόλτα, λίγη μουσική. Και τέταρτον, ίσως το πιο σημαντικό, ένα χόμπι όπου δεν υπάρχει πίεση για απόδοση, απλά για τη χαρά της συμμετοχής.
Λοιπόν, αν είναι να κρατήσουμε 3 πράγματα από όλη αυτή τη συζήτηση, ας είναι αυτά. Πρώτον, το να αντέχεις δεν είναι το ίδιο με το να είσαι καλά. Δεύτερον, η ξεκούραση δεν είναι ανταμοιβή, είναι βιολογική ανάγκη, όπως η αναπνοή. Και τέλος, κάτι πολύ σημαντικό. Αν δεν επιλέξει κανείς να κάνει ένα διάλειμμα, θα το επιλέξει κάποια στιγμή το σώμα του για εκείνον. Καθώς λοιπόν κλείνουμε, ας μείνουμε με μια ερώτηση για σκέψη. Ας ξεχάσουμε τις τεράστιες αλλαγές. Ποιο είναι το ένα μικροσκοπικό όριο που θα μπορούσε να μπει από αύριο? Ίσως είναι το να μην ελέγχει κανείς τα email μετά τις 8 το βράδυ. Ίσως να πάρει ένα πλήρες 15 λεπτό για μεσημεριανό. Οτιδήποτε κι αν είναι, αυτό το ένα μικρό βήμα μπορεί να είναι η αρχή.